Λοιπόν, καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Θοδωρής Ανδρονίκου και μαζί με τον Δημητρή, τον Χριστινίδη και τον Αναστάσιο τον Ποριατζίδη για το μάθημα της ανάπτυξης υπηρεσιών νεύχους έχουμε δημιουργήσει το Cara Agency App, μια ιστοσελίδα η οποία χρησιμοποιεί backend για αλληλεπίδραση του customer ή του agency με το backend και να δημιουργούνται να υλοποιούνται συγκεκριμένες λειτουργίες. Πάμε να δούμε λίγο γρήγορα πώς λειτουργεί. Για λόγους ευκολίας να το δείξουμε αυτό ότι έχουμε δημιουργήσει προκαθορισμένα data τα οποία τα περνάμε κατά το create στην βάση, οπότε όταν η βάση θα δημιουργηθεί θα περάσουν προκαθορισμένα data. Να δούμε και εδώ πέρα ότι έχουν περάσει αυτά. Θα το κλείσουμε και θα το ανοίξουμε και θα το περάσουμε με update για να κάνουμε τις υπόλοιπες αλλαγές μας. Να δείξουμε λίγο πώς λειτουργεί στο front ως προς τον χρήστη. Πάμε λίγο να δούμε. Λοιπόν, καταρχήν να δούμε ότι το login λειτουργεί σωστά και θα εξηγούμε στη συνέχεια τι γίνεται. Εδώ πέρα μπορούμε να εισέλθουμε ως customer και να κάνουμε είτε search, είτε να αγοράσουμε ένα αμάξι, είτε να κάνουμε booking. Αν βάλουμε ID θα μας βγάλει ένα μήνυμα λάθος, το οποίο το διαχειρίζεται το backend και φέρνει, έχει error handling και με αυτόν τον τρόπο φέρνουμε ότι ο χρήστης, ένα φιλικό μήνυμα προς τον χρήστη. Το ίδιο θα συμβεί και για τον agency, οπότε πάμε να δημιουργήσουμε ένα customer και θα πούμε ότι το ID του είναι αυτό για παράδειγμα και θα κάνουμε register και μας το φέρνει πολύ σωστά εδώ πέρα, οπότε αν κάνουμε και μια ανανέωση στη βάση θα δούμε ότι όντως πέρασε. Κάνουμε και ένα agency. Χρησιμοποιήσουμε λίγο αυτά εδώ τα δεδομένα, θα περάσουμε και εδώ πέρα και θα δούμε ότι όντως πέρασε εδώ πάνω. Τώρα, back to login λοιπόν, θα συνδεθούμε όπως είπαμε με έναν agency αυτή τη φορά. Πάμε να δούμε τι μπορεί να κάνει ο agency. Ο agency μπορεί να κάνει update, να κάνει ενημέρωση το cars και να βλέπει τη λίστα του με τα αυτοκίνητα που έχει, όπως και επίσης να μπορεί να βρει κάθε αμάξι όλες τις βάσεις δεδομένων. Αυτό είναι μια ιδιαιτερότητα εδώ που υλοποιήσαμε, όπου μπορεί να βλέπει ναι μεν τα αμάξια που έχει αυτός, αλλά μπορεί και να ψάχνει όλα τα αμάξια στη βάση. Οπότε πάμε να κάνουμε ένα update stock για παράδειγμα από την εταιρεία των αυτοκινήτων. Αν χρειάζεται το Car ID και αν πούμε ότι το Car ID το οποίο για παράδειγμα την Toyota είναι το 1, θα μας φέρει και θέλουμε από 10 αμάξια να το κάνουμε 14, θα το φέρουμε και θα μας τα φέρει πολύ σωστά. Θα μας φέρει το μήνυμα εδώ πέρα. Τώρα, δηλαδή άμα κάνουμε και μια ανανέωση θα δούμε και εδώ πέρα ότι έγινε το stock 14. Πάμε να βάλουμε ένα καινούργιο αμάξι και θα πούμε ότι είναι π.χ. ένα Opel και θα το κάνουμε add και εδώ πέρα βλέπουμε ότι μας φέρνει μόνο, ξαναλέω, τα αμάξια που έχουμε στη βάση με το agency μας, δηλαδή μόνο τα αμάξια με το agency foreign key που έχουμε, το οποίο θα μας φέρει εδώ πέρα ότι έχουμε αυτό. Αν για παράδειγμα πάμε να κάνουμε ένα update stock του car 2, το οποίο δεν είναι foreign, δεν είναι δικό μας και βάλουμε κάτι άλλο, θα μας πει ότι δεν είναι δικό μας. Είναι ένα exception handling το οποίο διαχειριζόμαστε πάλι με το backend πίσω, το οποίο μπορούμε να το δούμε λίγο στη συνέχεια. Τώρα
να κάνουμε και ένα search. Γενικά μπορούμε να πατήσουμε απευθεία search και να τα δούμε όλα. Μπορούμε επίσης να πατήσουμε τη μάρκα και να μας τα βγάλει. Μπορούμε π.χ. αν βάλουμε price μικρότερο του 20.000, max price για παράδειγμα, και πούμε ότι είναι 10.000, δεν θα μας το βγάλει γιατί προφανώς δεν υπάρχει. Αυτά όσον αφορά την agency. Πάμε στον customer. Συνδεθούμε με έναν customer. Μπορεί επίσης να κάνει ακριβώς το ίδιο, να βρει όλα τα αμάξια. Εδώ πέρα πάντα θα το φέρνει όλα τα αμάξια, είναι η ίδια διαδικασία πάλι. Και να πούμε εδώ πέρα θα μας το φέρει. Άμα κάνουμε κάτι λάθος δεν θα μας το φέρει. Εδώ πέρα η μόνη ιδιαιτερότητα που έχουμε εδώ πέρα είναι ότι κατά το buy car λειτουργεί μόνο αν έχουμε βάλει σωστά στο search car. Το Honda στην προκειμένη περίπτωση είναι το ID2, οπότε πούμε Honda, με συγχωρείτε, όχι, είναι ένα και το J. Πρέπει να το κάνουμε λίγο σωστά βασικά. Πρέπει να έχει παίξει σωστά, ναι, πρέπει να έχει παίξει και να έχει τρέξει αυτό για να το αγοράσουμε. Και εδώ πέρα θα δούμε ότι το αγοράσαμε, οπότε το stock θα πέσει. Αν κάνουμε ενημέρωση από εδώ, θα πάει 13. Οπότε ξαναλέω ότι το buy car θα λειτουργήσει μόνο αν έχει τρέξει σωστά η αναζήτηση της λίστας. Το κάναμε με την προοπτική ότι θα βρει το αμάξι και μετά θα πάει να αγοράσει το αμάξι. Δεν μπορεί να βάλει τυχαία ένα αμάξι, γιατί δεν μπορεί να βρει αλλιώς το ID, οπότε πρέπει να ξέρει το ID, και αφού έτρεξε το search το βάζει το ID εδώ και το παίρνει. Και να πάμε να κάνουμε ένα book test drive. Αν βάλουμε ένα car ID, θα βάλουμε πάλι το Toyota και θα πούμε date εδώ για παράδειγμα. Έχουμε ένα drop down το οποίο λειτουργεί ότι μέσα σε μία ώρα ένας μπορεί να κάνει ένα test drive. Για παράδειγμα, βάλουμε εδώ πέρα, θα μας δείξει σωστά. Αν πάμε να ξανακατήσουμε, να βάλουμε book test drive, θα μας πει ότι δεν είναι διαθέσιμο εκείνη την ώρα. Το ίδιο θα συμβεί και αν βάλουμε και 8.30 ώρα, θα μας πει το ίδιο. 9 η ώρα όμως θα τρέξει σωστά, γιατί κρατάει μία ώρα. Το βάλαμε να τρέχει 9 η ώρα και θα μπορεί να τρέξει, οπότε αν βάλουμε και εδώ 5 η ώρα πάλι θα μας τα βάλει. Οπότε αν πάμε και στα bookings θα δούμε ότι πέρασαν ολόσωστα τα bookings και όλα. Οπότε αυτά γίναν και στο frontend. Πάμε να δούμε λίγο τώρα το backend. Τώρα για το backend έχουμε αναφορικά να μιλήσουμε λίγο για τα exception handlings. Ουσιαστικά πρόκειται το shows not found exception, θα πάρει ο χρήστης, ψάχνει κάτι που δεν υπάρχει, κάνει ξένη την runtime exception, η οποία είναι μια υπερκλάση που, όπως λέει και εδώ πέρα, πετάει errors στο JVM. Από το JVM επίσης έχουμε το invalid password exception, για λάθος διαπιστευτήρια. Out of stock exception το χρησιμοποιούμε για απόθεμα στην αγορά, και το already booked αυτό να κλείνει κάποιος το drive για ήδη κρατημένο αυτοκίνητο. Επίσης να πούμε ότι κάθε εξαίρεση αντιστοιχίζεται σε ένα κωδικό HTTP, για παράδειγμα 400 ή 404 ή 500, για σωστή επικοινωνία μεταξύ του front και του backend, και όπως είπαμε πριν τα δίνουμε σωστά στον χρήστη. Τώρα να δείξουμε και έναν controller. Έχουμε όλους τους controllers μαζεμένους σε μία κλάση. Εδώ πέρα για παράδειγμα
να πούμε πού μπορούμε να χρησιμοποιήσει βασικά το out of stock exception, για παράδειγμα. Μισό λίγο. Όχι, στο service. Ναι. Λοιπόν, στο buy car, σωστά. Να τι εδώ πέρα είναι. Έχουμε το post mapping, το οποίο παίρνει ως path variable το car ID και λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο το post request μας για το REST API, οπότε θα πάει και θα πάρει θα πάει να αγοράσει ένα car και θα καλέσει την service. Την service την έχουμε ονομάσει AES και θα πούμε, αυτό βασικά μπορεί να αλλάξει και μπορούμε και εδώ πέρα μετά θα πάμε και θα πούμε για την κλάση by car. Στην ουσία κοιτάμε να δούμε αν υπάρχει ένα αμάξι και αν το αμάξι ο αριθμός των αμαξιών είναι μικρότερος του 0 ή ίσως θα πετάξουμε το out of stock και θα πούμε ότι είναι out of stock. Σε κάθε περίπτωση διαφορετική θα τρέξει κανονικά, θα αφαιρέσει το stock από το set num of cars από την car και η οποία συνδέεται με το car repository για την βάση και θα κάνει αυτό. Θα ενημερώσει τη βάση. Τώρα, κάτι άλλο. Γενικά το frontend δεν χρειάζεται να υλοποιήσει επιπλέον λογική για τα ασφάλματα, γιατί λαμβάνει ξεκάθαρες και πλήρως δομημένες απαντήσεις από το backend. Θα το δούμε και εδώ πέρα, όπως το book drive έχουμε resource not found exception που έχουμε και αυτό. Σημαντικά σημεία του κώδικα να αναφέρουμε ότι έχουμε εδώ πέρα για αρχή έχουμε το database initializer για να ορίσουμε κάποια cars, customers και agencies κατά το create, όπως είδαμε στην αρχή. Για το controller έχουμε χρησιμοποιήσει post mapping για login. Το login είναι αν πάμε να το δούμε εδώ πέρα έχουμε δύο ειδών login. Έχουμε, αν είναι customer τότε θα τρέξει το login για να ελέγξει του customer και θα τρέξει να δει αν υπάρχει ο customer στην βάση. Μπορούμε να δούμε και το customer. Ναι, μπορούμε να αναφέρουμε επίσης και τις συσχετήσεις που έχουμε χρησιμοποιήσει. Συσχετήσεις που έχουμε χρησιμοποιήσει για τον customer είναι one-to-many meta bookings, καθώς ένας customer μπορεί να έχει πολλά bookings, οπότε και χρησιμοποιήσαμε την λειτουργία του one-to-many και εδώ πέρα καλούμε και τη λίστα του bookings για να μπορούμε να την τραβήξουμε. Αν είναι να συμπεριληφθεί ένας customer μέσα σε ένα booking με το αμάξι, τότε θα κάνουμε bookings car, bookings θα κάνουμε add. Τι άλλο, επίσης για το car έχουμε one-to-many με τα bookings, καθώς πολλά αμάξια μπορεί να έχουν ένα συγκεκριμένο booking και έχουμε και booking το οποίο γενικά το έχουμε κάνει αμφίδρομες στις συσχετήσεις για να μπορούμε για ευνόητους λόγους λογικής προς εμάς, για να μπορούμε να τραβάμε σωστά τα δεδομένα και προς booking αλλά και από πλευράς customer και αμαξιού.
Το agency πάλι, ένα agency θα μπορεί να έχει πολλά αμάξια. Και τα αμάξια επίσης θα μπορούν να έχουν πολλά bookings. Αυτή εδώ πέρα δεν την κάναμε. Συγγνώμη. Και πολλά αμάξια μπορεί να έχουν πάλι πολλά agencies. Constructor. Τι άλλο μπορούμε να αναφέρουμε που δεν... γενικά τα όλα λειτουργούν με την μέθοδο save. Λειτουργούν με την μέθοδο save. Έχουμε error handling. Κάνουμε set και get όπου χρειάζεται set στα π.χ. αν θέλουμε να κάνουμε update, get όταν θέλουμε να πάρουμε π.χ. search, και εδώ πέρα το βλέπουμε get price. Χρησιμοποιούμε το booking. Τι άλλο μπορούμε να πούμε? Νομίζω είμαστε εντάξει ως προς αυτό το κομμάτι και κάπως έτσι λειτουργεί η εφαρμογή μας. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρακολούθηση. Να είστε καλά, καλή συνέχεια.